Τα ορφανά πορεύονται και οι χείρες κονομιώνται, κορόιδο εδώ μέσα. Είναι αρχοντικό παιχνίδι το υπόδρομο, είναι για αρχόντους το υπόδρομο. Ο ελληνικός υπόδρομος μπορεί να τρέχουν 10 άλογα και μια γελάδα και να κερδίσει. Η γελάδα. Τι να μας πει τώρα ο κύριος Αυγολέμονος. Σας άρεσε αλήθεια ο αγώνας κυπέλου? Σκατά ήτανε. Γιατί το λέτε αυτό, κύριε? Οι παίκτες έτρεγαν ασταμάτητα πάνω κάτω. 6 γκολ μπήκαν, μια χαρά αγώνας ήταν. Άσε μας ρε φιόκα. Αγώνας ήταν αυτός. Ούτε ένα ρουθούνι δεν άνοιξε. Καλημέρα. Πάω κρέγκα και δίσκη του Τερλέγκα. Έτσι ρε μουλιά. Επόμενο ζευγάρι το 69 με το 7. Να έρθουν στην εκκίνηση το 69 και το 7. Έτοιμοι, 3, 2, Όπα. Δώσε.
Έλα, κάνε περ, κάνε περ. Έλα εδώ! Να σου πω, πρέπει να χάσα 2 άλογα. Όποιος τα βρει να τα κρατήσει. Rest in pieces. Που αναπτύσσονται γυμναστικές. Δεν ξέρω αν μπορεί να προλάβει το μάτι του ανθρώπινο έτσι σκέτο γυμνό. Πάμε να πω, πάμε λίγο μπροστά. Μαλάκα, φρενάριστος μπήκε. Έλα, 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 έλα.